Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η Ζαχαρία της έχει δώσει πέναλτι, θα δείξει και κίτρινη κάρτα. Βεβαίως. Κρατάει από το χέρι ο Ενέα Μιχάη. Δεν υπάρχει, νομίζω, πάρα μικρή αμφιβολία. Από εδώ φάνηκε ακόμα καλύτερα, καθαρή περίπτωση. Πέναλτι χαζό. Πέναλτι με την απειρία του εδώ. Κλειδώνει την ομάδα του Πανετολικού Ενέα Μιχάη. Για να δούμε αν θα επιβεβαιωθεί αυτό που λέω, ότι πλήγωσε με την απαρισκεψία του Μιχάη την ομάδα του Παναδελικού, γιατί για να επιβεβαιωθεί θα πρέπει ο Λάζαρος Χοδρόπουλος να νικήσει στην τρίτη μεταξύ τους αναμέτρηση στο μάτς τον Κυριακίδη. Χριστοδουλόπουλος εκτελεί 1-0 η ΑΕΚ. Σκοράει ο Λάζαρος 10ο γκολ στην εφετινή σεζόν για τον Χριστοδουλόπουλο. Σε μία από τις πιο παραγωγικές σεζόν της καριέρας του. Πήγαινε για να πανηγυρίσει με τους φίλους της ΑΕΚ που τώρα έχουν βγάλει μέσα από τα φαν και τα κασκόλ και τα μίνι πανό και εκδηλώνονται απολύτως πανηγυρίζοντας αυτό το τέρμα του Λάζαρου Χριστοδουλόπουλου. Πολύ ωραία εκτέλεση, το βηματάκι για να κάνει την προσποίηση να φύγει ο Κυριακίδης στη γωνία και να σημαδεύσει σχεδόν στη μέση ο Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος, πετυχαίνοντας το 10ο εφετινό του τέρμα. Στο μεταξύ είπα η Νέα Μιχάλη, αλλά θα χρειαστεί να δω ένα ακόμα ρηπούστολ που απαρτίζουν τις δύο εντεκάδες. Η πάσα του Αραούχου έκανε το γύρισμα, βγαίνει πίσω, ο Μπακασέτας εκτελεί, γκολ είναι 0-2 για την ΑΕΚ, πιάνει στον ύπνο την άμυνα του Πανετολικού με την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου, 45 δευτερόλεπτα για την ακρίβεια, μετά την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου, εξαιρετικά εκδηλωμένη επίθεση με δύο με απόλυτη ακρίβεια μεταβιβάσεις πριν φτάσει η μπάλα στον Μπακασέτα που μπήκε σχεδόν με αυτήν στα δίχτυα. Βλέπετε ξανά, εδώ είναι η πρώτη πάρα πολύ ωραία πάσα για τον Λόπες, ο οποίος κάνει το γύρισμα ανάμεσα στους δύο στόπερ του Πανετολικού. Ο Μπακασέτας δεν έχει κανένα πρόβλημα να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα. Και η πρώτη πάσα του Αραούχο και η δεύτερη του Λόπες είναι εξαιρετικής ακρίβειας και κάνουν όλη τη δουλειά, βεβαίως και ο Μπακασέτας συμβάλλει όχι μόνο επειδή σπρώχνει την μπάλα στα δίχτυα, αλλά επειδή έχει κάνει ένα εξαιρετικό σπριντ, μια εξαιρετική κούρσα για να βρει κόσμο. Χαφ, όπως είναι ο Πέτρος Μανταλός. Ο Μάζουρα έχει δοκιμάσει το σπριντ, αλλά κοντράρει, αλλάζει πορεία, φεύγει κόρνερ. Εφηδιάστηκε για λίγο ο Μπάρκας, αλλά η μπάλα έφυγε αρκετά ψηλά. Και πολλές πιθανότητες για να ανατρέψει το σκηνικό στο ΑΚΑ. Ο Αραούχο δοκίμασε να περάσει, δεν τα κατάφερε. Η μπάλα έφτασε στον Μπακασέτα, τον Γαλανόπουλο, συγγνώμη, ο οποίος επιχείρησε το σουτ λίγο έξω από την μεγάλη περιοχή. Πονηρά εκτελεσμένο προσπάθησε να μπει στην πορεία της μπάλας ο Μωράν. Στη συνέχεια έκανε και ένα γύρισμα από πάρα πολύ δύσκολη γωνία. Έχει διάθεση ο Λάζαρος να αφήσει την εκτέλεση σε οποιονδήποτε άλλον. Είναι από πολύ μακρινή απόσταση. Παρατάφτα θα το επιχειρήσει στην αγκαλιά Κυριακίδη. Ο Καλό για να εκτελέσει απευθείας από εκεί. Χρειάζεται να έχει στήσει το τείχος στην σωστή απόσταση. Ο Ροντρίγκο Καλό είναι έτοιμος να εκτελέσει. Το κάνει, αλλά πέρασε και καταλήγει στα δίχτυα. 0-3. Ο Ροντρίγκο Καλό δεν το πανηγυρίζει. Σεβόμενος τα χρόνια που πέρασε εδώ με την φανέλα του Πανετολικού σε αυτό το γήπεδο. Εδώ έφτιαξε το όνομά του και την καριέρα του στην Ελλάδα. Και αυτό το σέβεται απολύτως και δεν πανηγυρίζει το γκολ που πέτυχε. Μια πολύ ωραία εκτέλεση από τον Ροντρίγκο Καλό. Ευνηδίασε απόλυτα τον Κυριακίδη. Εδώ θα ξαναδούμε ξανά την εκτέλεση από τον Ροντρίγκο Καλό. Υπέροχο τέρμα. Αριστουργηματική εκτέλεση από τον Βραζιλιάνο, ακραίο φιστοφύλακα της ΑΕΚ. 0-3. Νομίζω εν πωλής εφικτός παιχνιδιού, οπότε έχει ενδιαφέρον εδώ πώς θα να διαμορφώσει για την τακτική του. Ο Μανολό Χιμένεθ θα είναι ενδεχομένως να έρθει στα άκρα ο Σέρχιο Αραούχο για να πάει εδώ να δώσει την φάση. Ένα πολύ ωραίο σουτ, τον Μάζουρεκ. Κρατάει την μπάλα να βάλει τον Ρότσα. Προσποίηση του τελευταίου, πέρασε έναν αντίπαλο. Καταπληκτική τρίπλα και η σέντρα. Μέσα στην μεγάλη περιοχή, το πλασέ. Πολύ ωραία φάση.
Μπάρση δεν είχε πρόβλημα να μπλοκάρει ο Μπάρκας. Η παράδοση κοντά στην Τάκη σκόραν 4 φορές ένα 2 τσάκ. Δεν υπάρχει ο Σάιν, το Γιακουμάκης. Απέναντι από το πρώτο του γκολ με τη βανέλα της ένωσης δεν το σημειώνει. Ήταν από αρκετά πλάγια θέση είναι η αλήθεια. Στην τελευταία του ενέργεια στο μάτς. Ο Ρώσα, ωραία πάσα, ο Μάτζουρε και κόντρα κόντερ από την επέμβαση του Μπάρκα. Παρατηρήθηκε γρήγορα ο Δίας γυρίζει.